παιδιά, 2,27-235 εδώ πέρα. Και σήμερα θα κάνουμε ένα food fight, όπως σας λέγαμε και πριν. Ναι. Απλώς ανεβάσαμε το βίντεο χωρίς να το κάνουμε. Ποιες. Αυτό. Όχι. Το drink μας. Ναι, έχουμε και δύο. Ναι. Και πάμε. Ανοίγω κοκακόλα εγώ. Και είμαστε έτοιμοι. Περιμένε. 3, 2, 1. Το έδειξε εγώ βλάκα. Είναι αδύναμο. Καμπαγώ στα χέρια μου. Πάμε. Και 3, 2, 1, περίμενε. 3, 2, 1. Πάμε. Βάλανε τζατζίκι, βάλανε. Μου πέσει μια πατατούλα. Θέλω στο φίλο. Τώρα τα σκυλά μου πέφτει άλλη. Του έπεσε μια πατάτα και πήγαινα τελευταίος και του έπεσε κι άλλη. Όχι. Μην το βλέπετε έτσι. Δεν είναι τόσο ψηλός. Εγώ ήμουν πιο ψηλός. Χωρίς πλάκα τώρα είναι. Το πήγε στο καπάκι αυτό στο πέτει. Με τα χέρια. Μέχρι στιγμής του έχουν πέσει 3 πατάτες. Έχει πάει για 3 λεπτά και 20 το βίντεο. Να. Μα είμαι πως είναι να πάω μία πίτα. Δεν έχει ζωτώνει. Βγάλε μου σε ένα λεπτό. Μου πες πατατούλα. Εγώ στο βρω. 7. Θα φέρω χαρτοπετσέτες. Δεν πειράζει. Μα αλέγχες δεν μας έβαλε μέσα. Μας έβαλε ρε. Κακώς δεν έβρισα, μας έβαλε. Μάλιστα. Είναι βράδυ τώρα. Πάει Βράδυ και 90. 8:30 πάει η ώρα. Έχουν περάσει ήδη 5 λεπτά περίπου.
Μου κάτσε. Πού? Μου κάτσε το καβάλα στο λαιμό. Το καλό είναι. Αρχίζουμε. Να πω έτσι. Ολόλο. Μαλάκα. Τι κάνετε? Και εμείς. Και δεν θέλησε. Σκουπίσου να έτσι περάσει. Καλάτι! Αμοιώσαι. Σκουπιστείτε κι εσείς. Μη σας τρέχετε σ' άλλο. Το ένα παιδί από την ομάδα μας σήμερα είναι άρρωστο. Και το άλλο δεν ήρθε. Είχε μπάλα. Α! Μου ξέρετε. Και είμαστε δυο μας. Παιδιά, να δω πάνω την πίτσα μου. Και κοίτας μου δίνουν. Να το νικήσω. Α, πρέπει να πούμε και την κοκακόλα κιόλας. Κοίτα εκεί πόσο πατάτες είχε μέσα. Κοίτα ρε. Με κάνει. Όχι. Θα φάω στο μουσο μολόκα. Όχι θα χάσω. Γαμνούσε. Νίκησε. Θα κατακτήσω όμως εγώ. Για λίγο εξαρτάται. Και μετά θα πρέπει να βρίσκουμε και το κόλλα. Ούτα! Αφού είμαστε και δύο και κάνουμε ένα, δύο. Με καλαμπάκι. Να πω τώρα θα πρέπει να την πιω. Να δούμε και δύο, έχεις τελειώσει. Όπως εσύ αυτό που έκανες με τον Μιχάλη, με το σκούπερ. Όχι. Τι? Γιατί αυτό είναι... Αυτό είναι όλο μαζί. Σαν να είναι σετ. Έτσι, δίνουμε έτσι μαζί. Και πρέπει να σε περιμένω εγώ τώρα να τελειώσει. Ναι, άχινε. Εγώ έχω ανοιγήσει όμως, το λέω. Ναι. Θα πρέπει να πιούμε και την κοκακόλα μετά. Κάνε το λεπτά να πάει μια πίτα. Ναι. Όμως. Φτάει 10 λεπτά. Όχι, φτάνει 10 λεπτά. Ναι, αυτό μπορεί και περισσότερο. Το έβαξα. 10 λεπτά. Το σε κάνω 8, 7 κάπου εκεί. Δεν ξέρω τι δείτε το από το βίντεο. Ναι. Τέλειωνε όμως. Α, ναι. Θα τη φάω εγώ, ρε. Έλα, φέρε. Έλα, βαριέμαι.
Σε ρώτησα. Τζόκερ. Φρόγκι τον λέω. Για ένα φιδάκι. Με τραχάκι. Ναι, και το σώμα του είναι σαν φιδάκι. Ένα φιδοβάτραχο. Α, δεν έχετε δει ποτέ το φάτραχο, πώς τον είπες. Υπάρχει. Να δείτε. Το φρόγκι μου. Ου! Πατάμε μια παύση.